σε μια φάση που ο Αραούχο ήταν έτοιμο να μην στη μεγάλη περιοχή. Έχασε βέβαια το κοντρόλ, δεν σήκωσε, θα χρειαστεί τη βοήθεια. Γι' αυτό την άφησε. Έτσι και τώρα ο ΠΑΟΚ στο προσκήνιο με τον Τζάλμα Κάμπος που είναι γρήγορος. Μπαίνει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Η πάσα από τον Τζάλμα Κάμπος απομακρύνεται προς το παρόν η μπάλα. Επιμένει ο Κάμπος στο σουτ και το γκολ από τον Πίσεσβαρ. Το 1-0 λοιπόν για τον ΠΑΟΚ στο 23ο λεπτό του τελικού. Θαυμάσια η προσπάθεια από τον Τζάλμα Κάμπος από τα δεξιά. Η assist πάσα στο Πίσεσβαρ, ο οποίος δεν συγχώρασε την ολιγορία της άμυνας της ΑΕΚ. Ο Πίσεσβαρ λοιπόν στέλνει την μπάλα στα δίχτυα στην αριστερή γωνία της εστίας του Ανέστη, ο οποίος ήταν αδύνατο να αντιδράσει, γιατί στην προκειμένη περίπτωση θα λέγαμε ότι τον πρόδωσε η άμυνά του, γιατί αρχικά έχασε ο Τζάλμα Κάμπος την μπάλα, την κέρδισε όμως και πάλι, επέμεινε και έδωσε την assist για τον Πίσεσβαρ. Το 1-0 λοιπόν είναι γεγονός για τον ΠΑΟΚ. Ο Ακολέζος κάπως εξέδεσε το Τίτα 2 φορές μέσα στην περιοχή, τα έκανε όλα, κοιμήθηκε η ΑΕΚ. Δεν μπορεί ο Χιμένες να πιστέψει πώς βρέθηκε τόσο ανοργάνωτη. Ένας παίκτης λοιπόν έκανε άνω κάτω την άμυνα της ΑΕΚ, εκτέθηκαν άπαντες και η μπάλα βρέθηκε στα δίχτυα του Ανέστη που δεν ευθύνονται για τον γκολ. Τρομερή ενέργεια του Κάμπος. Τρομερή και σε 2 φάσεις, σε 2 χρόνους. Τα έκανε όλα. Εκεί βέβαια ενώ αρχικά φάνηκε να κόβει ο Τσιγκρίσκι και έκοψε. Εκεί τη σειρά της σε μια επίθεση προσπαθώντας να ξεπεράσει το σοκ. Είπαμε, ήταν μια επιλογή όχι εύκολη για τον Ήβιτς να βάλει τον Πίσεσβαρ ως αριστερό επιθετικό. Προς το παρόν αυτή η επιλογή δικαιώματα. Ένα σούτ στο Δηλόπουλο, παραέγκο! Έχω μήνυμα ανοιχτό το στόμα. Πως ένας τόσο έμπειρος τερματοφύλακας δέχεται τόσο φτηνό γκολ. Ο Λάζαρος έχει δυνατά. Και έχουν ξεσπάσει πάλι επεισόδια στα επίσημα. Είναι φοβερό και τρομερό. Πάλι έχουν έρθει ΜΑΤ. Χτυπάμε τον κλόπ τους οπαδούς της ΑΕΚ που έρχονται βολίδα από το πέτο και μπαίνουν τα ΜΑΤ τώρα μέσα στην εξέδρα και κυνηγάνε τους οπαδούς της ΑΕΚ. Λίγα δευτερόλεπτα μετά την επίτευξη του τέρματος της Ένωσης, τα ΜΑΤ κυνηγούν τους οπαδούς της ΑΕΚ, οι οποίοι φεύγουν βολίδα, ταχύτατοι και ανεβαίνουν πάλι σε εξέδρα. Για τον ΠΑΟΚ τον τείχος, το οποίο ετοιμάζουν τώρα οι τυπικά φιλοξενούμενοι της ΑΕΚ. Ο Διέγκο Πίσεσβαρ λοιπόν βλέπω έχει προωθηθεί και πάλι και ο Βαρέλα που είναι δυνατός στο ψηλό παιχνίδι και ο Κρέσπο, ο Λέο Μάτος και αυτός σκοράρει αρκετές φορές με το κεφάλι. Για να δούμε λοιπόν η εκτέλεση του φάουλ από τον Πίσεσβαρ. Απομακρύνεται η μπάλα, ένα πέσιμο εκεί στη μεγάλη περιοχή του Κρέσπο, η κεφαλιά. Και την εδαφική του υπεροχή. Θέλω να δούμε όμως τη φάση και με την βοήθεια από το στούντιο. Η άμυνα δεν κοιμήθηκε, απλά έγινε το transition, δηλαδή απομακρύνει την μπάλα από την άμυνα της ΑΕΚ. Έγινε γρήγορα η παλιά προς τα πίσω και ο Ενρίκη ήταν μόνος του. Είναι όμως ασυγχώρητο και το καλύπτει κανένας. Νομίζω δεν υπάρχει θέμα. Το καλύπτει κανείς. Για κάτσε να την ξαναδούμε, περίμενα. Είναι στο όρο πρέπει να είναι. Η άμυνα όπως έβγαινε προς τα έξω, ήρθε η μπάλα πάλι προς τα μέσα. Με αποτέλεσμα να μην μπορέσουν πάνω οι παίκτες στην αρμονία της κίνησης, να μην μπορέσουν το σώμα να το κρατήσουν, καθώς έβγαιναν προς τα έξω, ενώ ο Ενρίκη ερχόταν από πίσω και έκανε τη ζημιά για την ΑΕΚ και τον Ανέστη που βρέθηκε εκτεθειμένος.
1974, το 2001, το 2003 και μάλιστα είναι αξιοσημείωτο τώρα εκτελεί το κόρνερ και δεν είναι κανένας παίκτης του ΠΑΟΚ στη μεγάλη περιοχή της ΑΕΚ. Ο ΠΑΟΚ ο οποίος τώρα προσπαθεί, για να δούμε, γίνεται και ένα σούτ, η μπάλα από τον Πρίγιοβιτς, αυτό το σούτ, η μπάλα στα χέρια του Ανέστη και η τελευταία ίσως επίθεση για την ΑΕΚ στο παιχνίδι. Η ίστατη προσπάθεια από τον Ανέστη, τον κύπερ της Ένωσης, που σχάνει λίγο χρόνο, στείλει την μπάλα ακριβώς στη μεγάλη περιοχή. Τελευταία δευτερόλεπτα στον τελικό του βόλου, ΠΑΟΚ ΑΕΚ 2-1. Η τελευταία φάση να ψάξει η Ένωση το κόμμα να πάει το παιχνίδι στην παράταση. Κακή η παλιά. Ο ΠΑΟΚ κλέβει την μπάλα και κάνει το φάουλ. Και είναι το τέλος. Κυπελούκο, εκεί χρειάζεται καυτή το ΠΑΟΚ. Η ΑΕΚ κάνει το σκύπτρα παραδείγματο θέμα στο δικέφαλο του Βορρά. Ο ΠΑΟΚ ο οποίος θα λέγαμε ότι κατά τι ήταν καλύτερος, πέτυχε 2 γκολ, βέβαια το ένα ήταν από θέση offside, απείλησε σε ορισμένες περιπτώσεις, το ήθελε περισσότερο, είπαμε ήταν μεγάλη η δίψα των φιλάθλων του ΠΑΟΚ και την κατάκτηση του τίτλου και ήταν ένα όνειρο για τον ΠΑΟΚ εδώ και πολλά χρόνια, το οποίο γίνεται τώρα πραγματικότητα, ενώ στο Πανθεσσαλικό στάδιο του Βόλου. Υπάρχουν κάποιοι Ολυμπιακοί μέσα στον αγωνιστικό χώρο για να πανηγυρίσουν. Ο Ενρίκε αποδεικνύεται μισή αλλαγή για τον ΠΑΟΚ, μπήκε στον αγώνα στο 73 και στο 81ο λεπτό πέτυχε στο γκολ με κεφαλιά μετά τη σέντρα του Λέοβατς για να κρίνει το παιχνίδι. Ένα παιχνίδι το οποίο ήταν ισορροπημένο. Ο ΠΑΟΚ έδειξε αποφασιστικότητα, έδειξε μια καλή αντίδραση μετά από το σοβαρό λάθος με το οποίο ισοφάρισε η ΑΕΚ το λάθος του Γλύκου και πραγματικά φαντάζομαι ότι η Θεσσαλονίκη θα ξενυχτήσει σήμερα από τους πανηγυρισμούς των φιλάθλων του ΠΑΟΚ για την κατάκτηση αυτού του κυπέλλου. Γιάννη, Χρήστο και Δημήτρη, σας παρακαλώ να βάλουμε μία ανατελεία.